γαριδόπιτα. Τι εγώ το. Εσύ το δυνατά, δεν θα σου ακούσουν οι άλλοι έτσι. Και θα σε βλέπουν, πού να το. Ναι, παιδιά, έχει πει το χαρτί περίπατο, γιατί ακουμπάτε με φόρα στο χαρτί. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλά. Λοιπόν, Η μανάκι βάλει το πόδι και το στέλνω. παρακάτω, άλλο. Η Ελεάνα πρέπει να τη φωνάξει τώρα. Α, μαμά, μαμά! Ότι έχεις τεράστια παπούτσια, δεν υπάρχει. Έχεις τεράστια παπούτσια! Έχω τεράστια παπούτσια! Εγώ το έχω κάνει! Δεν την είπε όλη τη ζωή. Δεν πειράζει. Μάλλον εσύ πρέπει τώρα για τις Ελεάνες, εσύ το παιδάκι τώρα σηκά. Η Ελεάνα τι το πολύ έχει, απλά τα θυμόσαστε, δεν μπορώ να σας τα λέω εκείνη την ώρα. Έχω κάνει κάτι. Μπράβο! Λοιπόν, πρέπει να συνεννοηθούμε, καθίστε εκεί που είσαστε, να ξέρει ο ένας τη ζαβολιά του άλλου και πρέπει να μιλάτε δυνατά και καθαρά, γιατί εκτός από το τραγούδι σας δεν ακούγεται τίποτα άλλο και οι άλλοι δεν θα παρέσουν, δεν καταλαβαίνουν τι βλέπουν. Λοιπόν, Εγώ γιατί θα το πω. έλα Δημήτρη στη θέση σου. Ο Δημήτρης έχει φτύξει μία γαριδόπιτα που την έχει βάλει στη θέση της παντόφυλλες των παιδιών. Η Μαριλένα λοιπόν που το παιδάκι ξυπνάει το πρωί πρέπει να φωνάξει τι λέει η Μαριλένα. Μαμά. Μαμά. Στη θέση της παντόφυλλες μου έχουν βάλει μία γαριδόπιτα. Ή ακόμα πιο πολύ το παιδάκι μόλις ξύπνησε έβαλα μέσα στις παντόφυλλες. Οπότε δεν θα είμαι στη θέση της παντόφυλλες και την γαριδόπιτα, αλλά θα είμαι τι κατευθείαν. Ότι η μαμά πατάω πού. Πατάω την γαριδόπιτα. Ας κάνει τα γέλια ο Δημήτρης που είναι ο καλικάνταρος που το έχει κάνει και τι θα πει. Ναι, αλλά όχι κοτσέκο, για απ' έξω δεν ξέρουν την ιστορία, δεν ακούσουν καλά. Ότι εγώ έχω τις παντόφυλλες και εγώ έβαλα την γαριδόπιτα. Πρέπει να το κάνει να τα ακούσουν οι άλλοι έξω. Λοιπόν, λέγε. Για να κάνω αυτή την πρόβα. Λοιπόν, η Μαριλένα ακούγεται. Λέγε Μαριλένα. Μαμά! Πατάω στην γαριδόπιτα. Ψηλά το χέρι, ψηλά. Εγώ έβαλα την γαριδόπιτα στη θέση των παντοφλών και της πήρα. Η Ελεάνα τώρα θα πει τι. Μαμά! Φοράω κάτι τεράστια παπούτσια. Αυτό δεν είναι Φοράω κάτι τεράστια παπούτσια. Μη σπάτε το χαρτί. Εγώ το έχω κάνει, έχω κάτι παπούτσια. Εσύ είσαι το παιδάκι τώρα. Και είσαι της Ελεάνα. Μαμά, μαμά, πού είναι οι κάλτσες μου, πού είναι οι κάλτσες μου. Πατάω στον καφέ. Πατάω στον καφέ αντί να πατάω στις κάλτσες, αντί να πατάω στις κάλτσες μου. Τι το κάνω. Έγινε έκπληξη και έπαιξε. Λοιπόν, χωρίς το χαρτί θα παίξουμε. Για να Εμείς θα είμαστε ξαπρωμένοι τόμοι και δεν ξέρουμε. όχι, δεν χρειάζεται. Καθισμένοι θα είστε και θα μιλάτε. Λοιπόν, η Ελεάνα τι θα πει τότε. Λέγε. Εγώ έβαλα τις κάρτες στη θέση του καφέ και το καφέ στη θέση της κάρτες. Βασίλης. Εγώ... Πού είναι οι τηγανίτες? Όχι, πού τηγανίτες. Αυτό θα κάνετε. Έχει βάλει αλλάξει τις τηγανίτες ο άλλος. Ναι. Καλή μαμά, τι έβαλες στις τηγανίτες? Αλλά τι? Πού έριξα λάθη στις τηγανίτες? Έχεις αμέσως. Όχι, Άλισσα. Ναι, γέλιο